Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο αποφάσισα να ξεκινήσω μία καινούρια σειρά, την οποία θα την ονομάσω «Βαθμολογώ ταξίδια που έχω πάει». Και επειδή έχω πάει αρκετά, αποφάσισα να τα χωρίσω και σε κατηγορίες. Στη σημερινή κατηγορία, λοιπόν, θα μιλήσω για ταξίδια που έχω πάει στην Ευρώπη και πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε. Πρώτο μου ταξίδι στην Ευρώπη, αλλά και γενικά, ήταν στο Παρίσι το καλοκαίρι του 2010 μαζί με τους γονείς μου. Σύνολο κάτσαμε 6 μέρες, 3 μέρες στο κέντρο του Παρισιού, 3 μέρες στη Disneyland. Γενικότερα, σαν παιδί, είχα όνειρο να κάνω αυτό το ταξίδι. Πιθανότατα και λόγω της Disneyland, του πύργου του Άιφελ που είναι ίσως ένα από τα πιο διάσημα αξιοθέατα του κόσμου. Ήταν σε γενικές γραμμές ένα πολύ όμορφο ταξίδι. Τα highlights για μένα από τότε μέχρι και τώρα νομίζω είναι τα εξής. Πρώτον, ο πύργος του Άιφελ. Πραγματικά έτσι όπως ήταν ειδικά το βράδυ, φωτισμένος και που ανά μία ώρα έχει αυτό το show, να το πω, με τα λαμπάκια που αναβοσβήνουν και είναι σαν να έχει glitter πάνω ο πύργος. Ήταν πανέμορφα. Σίγουρα μου άρεσε πάρα πολύ και μου έχει μείνει από τότε μέχρι τώρα η επίσκεψη στο Μουσείο του Λούβρου. Είναι τεράστιο, έχει πάρα πολλά εκθέματα. Γενικότερα είμαι ένας άνθρωπος που απολαμβάνει τις βόλτες σε μουσεία, να βλέπει έργα τέχνης από κοντά κτλ. Και φυσικά η Disneyland ήταν άλλο ένα τεράστιο highlight, ειδικά την τελευταία μέρα, το βράδυ βασικά. Είχε ένα show με πυροτεχνήματα, ήτανε πάρα πολύ φαντασμαγορικά και νομίζω τώρα μιλάει το παιδί μέσα μου, αλλά πιστεύω ότι ακόμη και σήμερα να πήγαινα στην Disneyland θα περνούσα το ίδιο καλά. Βέβαια, σε αυτό το ταξίδι είχαμε και μερικά ευτράπελα, όπως το ότι μια μέρα που τρώγαμε σε ένα εστιατόριο στο Παρίσι, ξετρύπωσε από κάπου ένας αρουραίος και έκανε βόλτες στα πόδια μας. Άλλο ένα ευτράπελο αυτού του ταξιδιού ήταν στη διαμονή μας στην Disneyland, ένα σκηνικό που συνέβη. Υπήρχε ένα λεωφορείο που έπαιρνε τους επισκέπτες του ξενοδοχείου και τους πήγαινε στην Disneyland, η οποία ήταν τύπου 5 λεπτά με αυτό το λεωφορείο. Στο γυρισμό αποφασίσαμε να πάρουμε το τελευταίο δρομολόγιο για πίσω, το οποίο ήταν γεμάτο, είχε πάρα πολύ κόσμο, το λεωφορείο ήταν πάρα πολύ μικρό και δεν χωρούσαμε όλοι. Πήγε ο οδηγός στην πρώτη φουρνιά στο ξενοδοχείο, γύρισε να πάρει και τους υπόλοιπους και πάλι ήταν πολύ μικρό το λεωφορείο για να τους χωρέσει όλους και έτσι εμείς μείναμε απ' έξω και ο οδηγός μας είπε ότι αυτό είναι το τελευταίο δρομολόγιο που θα γίνει και ότι δεν θα γυρίσει να πάρει τους υπόλοιπους. Τελικά καταφέραμε να γυρίσουμε πίσω. Πάμε να βαθμολογήσουμε τώρα. Στον προορισμό θα βάλω ένα 6 στα 10, γιατί ενώ μου άρεσαν αρκετά πράγματα που είδα, θεωρώ ότι δεν μου άρεσε ιδιαίτερα το vibe του Παρισιού και δεν μου τέριαξε. Στη διαμονή θα βάλω ένα 8 στα 10, μείναμε σε 2 διαφορετικά ξενοδοχεία, ήτανε κομπλέ θεωρώ. Στις τιμές θα βάλω 7 στα 10, γενικά από τότε θυμάμαι που σκεφτείτε πριν 13 χρόνια ήτανε και τότε ακριβό το Παρίσι, πόσο μάλλον τώρα. Φαγητό αλήθεια δεν θυμάμαι να έφαγα κάτι και να πω wow, τι νόστιμο αυτό που έφαγα. Ίσως δεν πήγαμε βέβαια και στα σωστά εστιατόρια, αλλά θα βάλω ένα 5 στα 10. Overall σε όλο το ταξίδι θα ήθελα να βάλω ένα 7 στα 10. Παρ' όλα αυτά θα ήθελα να ξαναπάω γιατί μείναμε λίγες μέρες στο Παρίσι και δεν προλάβαμε να δούμε το παλάτι των Βερσαλιών και τη Μονμάρτη που θα ήθελα να τα δω, οπότε ίσως κάνω άλλο ένα ταξίδι στο Παρίσι στο μέλλον. Το επόμενο ταξίδι για το οποίο θα σας μιλήσω είναι ένα ταξίδι που έκανα το 2017, μόλις είχα τελειώσει τις Πανελλήνιες και συγκεκριμένα τον Οκτώβριο και πάλι μαζί με τους γονείς μου. Ήτανε στην Ιταλία και στο Μονακό. Συγκεκριμένα κάναμε ένα road trip. Κατεβήκαμε από το αεροπλάνο στο Μπέργαμο, από εκεί νοικιάσαμε αμάξι και κάναμε την εξής διαδρομή. Πρώτα πήγαμε στο Ραπάλο, στο Πορτοφίνο, στα Cinque Terre, που είναι πάρα πολύ δημοφιλής ταξιδιωτικός προορισμός, στο Σανρέμο και έπειτα εκεί αφήσαμε και το αμάξι, πήραμε τρένο και πήγαμε στο Μονακό. Όλο το ταξίδι κράτησε γύρω στις 4 μέρες. Σίγουρα ένα από τα highlights ήταν τα καζίνο. Πήγαμε σε 3, ένα στην Ιταλία και 2 στο Μονακό. Σε αυτές τις χώρες το όριο ηλικίας για να μπεις είναι 18, οπότε μπορούσα να μπω. Άλλο ένα highlight αυτού του ταξιδιού σίγουρα ήταν το lifestyle
που επικρατούσε στο Μονακό. Φαντάζομαι όλοι γνωρίζουμε ότι το Μονακό είναι ίσως μία από τις πιο πλούσιες χώρες στον κόσμο. Τα αμάξια που κυκλοφορούν και μόνο το φωνάζουν αυτό. Είναι τρελό αυτό που επικρατεί με τη Χλιδί. Δεν θα μιλήσω καν για τα εμπορικά. Είναι όλα πανάκριβα. Παρόλο που δεν είμαστε πλούσιοι, ήταν πολύ ενδιαφέρον να βλέπεις από κοντά όλον αυτόν τον κόσμο. Και το τελευταίο highlight αυτού του ταξιδιού για μένα ήταν η βόλτα που κάναμε με ελικόπτερο. Αποφασίσαμε κι εμείς να το ζήσουμε λίγο. Επειδή θα πετούσαμε για να γυρίσουμε πίσω από την νίκαια της Γαλλίας, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή τη διαδρομή με ελικόπτερο. Ακραία αυτή η εμπειρία. Σκεφτείτε ότι αυτή τη διαδρομή που με αμάξι την κάνεις μισή με μία ώρα ανάλογα την κίνηση, εμείς την κάναμε σε 7 λεπτά. Στον προορισμό τώρα θα βάλω 9 στα 10. Δεν είχε και τόσα πολλά πράγματα να δεις από αξιοθέατα κλπ. Πιο πολύ ήταν το vibe που έπαιρνες από τις πόλεις που επισκεφτήκαμε. Στη διαμονή θα βάλω 8 στα 10, επειδή μετακινούμασταν, μείναμε σε πολλά διαφορετικά μέρη και ήταν τίμια τα περισσότερα. Στις τιμές θα βάλω 5 στα 10, γιατί εννοείται πως όλα ήταν πανάκριβα. Και στο φαγητό θα βάλω 6 στα 10, γιατί για Ιταλία και Μονακό περίμενα κάτι πολύ καλύτερο. Και ειδικά για τα λεφτά που δίναμε. Σε ολόκληρο το ταξίδι θα βάλω ένα 8 στα 10. Το επόμενο ταξίδι που έκανα ήταν στο Ανόβερο τον Ιούλιο του 2018 και ήταν το πρώτο ταξίδι που έκανα μόνη. Ουσιαστικά πήγα στο Ανόβερο, όπου θα συναντούσα το φίλο μου το Μάριο που μένει στο Μόναχο για να πάμε μαζί στη συναυλία του Eminem. Σύνολο κάτσαμε λιγότερο από 3 μέρες, άλλωστε ο λόγος που είχαμε πάει ήταν κυρίως συναυλία, η οποία ήταν και πραγματικά υπέροχη, αλλά απίστευτη ταλαιπωρία. Αποφασίσαμε να πάμε όσο πιο νωρίς γίνεται, για να προλάβουμε τουλάχιστον μπροστά θέσεις στο τρίτο zone. Έλα όμως που ολόκληρη τη μέρα έβρεχε και η συναυλία ήταν εξωτερική, οπότε φάγαμε άπειρη βροχή. Το άλλο ευτράπελο που λέτε που μας έτυχε στο Ανόβερο ήταν ότι επειδή είναι μία μικρή πόλη με λίγους κατοίκους σχετικά με άλλες της Γερμανίας, όταν τελείωσε η συναυλία, η οποία είχε πάρα πολύ κόσμο, γιατί είχαν έρθει πιθανότατα από όλη την Ευρώπη, όπως πήγαμε κι εμείς, δεν βρίσκαμε τρόπο να γυρίσουμε πίσω. Δεν υπήρχαν ταξί πουθενά. Ήμασταν πολύ μακριά από το κέντρο για να γυρίσουμε με τα πόδια. Δεν είχε τρένα, μετρό κτλ. Και απλά φάγαμε μια απίστευτη ταλαιπωρία μέχρι να βρούμε έναν τρόπο να γυρίσουμε πίσω. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι άξιζε, είναι πραγματικά αξέχαστη εμπειρία και ακόμη και με όλη αυτή την ταλαιπωρία θα έχω να το λέω. Τώρα όσον αφορά τον προορισμό θα βάλω ένα 4 στα 10, γιατί πραγματικά το Ανόβερο είναι μια πόλη που δεν έχει τίποτα να δεις. Στη διαμονή θα βάλω 9 στα 10, γιατί το Airbnb που μείναμε ήταν καταπληκτικό, ψιλοτάβανο και πάρα πολύ όμορφο και σε πολύ καλή τιμή. Στις τιμές θα βάλω 9 στα 10, γιατί θυμάμαι έφαγα μια μέρα την πρώτη που έφτασα έτσι ένα σνίτσελ με πατάτες, σαλάτα και τέτοια και πλήρωσα κάτω από 10 ευρώ. Και στο φαγητό θα βάλω 8 στα 10, δεν φάγαμε και κάτι τρομερό, το σνίτσελ που σας είπα. Γενικότερα σε όλο αυτό το ταξίδι πιστεύω θα βάλω ένα 7 στα 10. Έπειτα θα ήθελα να μιλήσω για το ταξίδι μου στο Βερολίνο τον Οκτώβριο του 2019. Είχα πάει με μία φίλη μου και είχαμε πάει για τη συναυλία της Ariana Grande. Κάτσαμε σύνολο 5 μέρες, γιατί λέμε θα πάμε στο Βερολίνο, ας το δούμε κιόλας και πολύ καλά κάναμε. Highlight του ταξιδιού ήταν σίγουρα η East Side Gallery. Δεν θα ξεχάσω το Festival of Lights, το οποίο ήμασταν πάρα πολύ τυχερές που το πετύχαμε. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα φεστιβάλ που γίνονται προβολές έργων τέχνης πάνω σε κτίρια. Το Μουσείο των Εβραίων ήταν καταπληκτικό, ανατριχιαστικό. Ανατρίχιασα και τώρα που το είπα. Και φυσικά το nightlife δεν θα μπορούσα να παραλείψω. Στον προορισμό θα βάλω ένα 9 στα 10. Λατρεύω το Βερολίνο, λατρεύω το vibe του, λατρεύω τον κόσμο. Διαμονή θα βάλω σίγουρα 9 στα 10. Μέναμε και σε πολύ ωραία περιοχή και πανέμορφο το Airbnb μας. Στις τιμές θα βάλω 8 στα 10, γιατί θεωρώ ότι υπήρχαν αρκετά φτηνές επιλογές. Και στο φαγητό θα βάλω 9 στα 10, γιατί έχει ένα από τα αγαπημένα μου πιάτα ever, το currywurst. Και πραγματικά κάθε φορά που πηγαίνω θέλω να τρώω μόνο currywurst. Γενικότερα σε όλο το ταξίδι νομίζω θα βάλω ένα 8 στα 10, απλά και μόνο επειδή έχω κάνει αρκετά ταξίδια και φυλάω τους καλύτερους βαθμούς μου για τα επόμενα. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εννοείται subscribe
Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και φιλάκια.